Όπως βλέπετε, παιδιά, προσοχή, τα προσωπώνει. Παιδιά, νερόλης, παιδιά, γι' αυτό κάντε μια εγγραφή και πατήστε το καμπελάκι. Δεν σας λέω καθόλου αστεία, εντάξει, γιατί στην Ελλάδα υπάρχουν φωτογραφίες, αλλά στην Κρήτη όχι και πολλά. Είδατε, παιδιά, γι' αυτό κάνετε εγγραφή και πατήστε το καμπελάκι. Κοίτα, παιδιά, κοιτάστε, είναι πεζοδρόμιο εδώ, περνάω το ποδήλατό μου, είναι και αυτό το χρυσό μενταγιόν, το μενταγιόν εδώ, οπότε δεν σε νοιάζει, Οπότε κάντε μια εγγραφή, αφού δεν σε νοιάζει, κάντε μια εγγραφή, ούτε μια να μοιάζει, αλλά με νοιάζει το καθήκον μου και όχι και πολλά. Στο γήπεδο πάω και γυρνάω, αλλά και όχι πολλά. Είναι ένα απλό παιδάκι και καλέμε σε άλλη ζωή. Πάμε εδώ, εδώ πέρα. Πάει, μωρέ. Όπως βλέπετε, ο Παπάρος. Τώρα εγώ ξέρω πώς θα φύγω. Έχω χάσει. Όχι το χάσει. Μου φαίνεται πως θα πεθάνω. Γιατί σήμερα δεν πάω καθόλου και καλά μου. Το ξέρω, ναι, αλλά... Είναι ο Χρήστος. Παπα. Ένα γυάλι, ένα τάκι, ένα μάμι. Δεν σε πετύχω με μανολιά μου. Να το δείχνει αυτό. Να το ρίχνει το παιδί. Να το ρίχνει το παιδί. Να το ρίχνει το φυσισμένο. Θα το είχα δει. Να το φανάρι. Να πάω να κάνω κολλή στην άλλη άκρη. Να σκοτωθώ κι εγώ, να γίνω σαν τον... Να σκοτωθώ θέλω. Να κάνω κολλίδια από τα μάτια. Να μεθύσω. Να μεθύσω. Σιγά μη μεθύσω, ρε. Να μεθύσω θες. Ωραία, να μεθύσω. Να μεθύσω, να μεθύσω. Όχι, έχω κανένα πρόβλημα. Μεθυσμένος ανατζένιο, μεθυσμένο πίσω από το μενό, είναι η Βανέλιο, της έκανα δώρο.
Έλα πάμε. Μπας. Τι. Το καθήκον. Μαμά.